Καλημέρα, καλημέρα, καλημέρα. Ελπίζω να είστε καλά, φίλοι του καναλιού Overdrive 9069. Θα τολμούσα να πω ότι είναι καλή εβδομάδα Δευτέρα, αλλά είναι Τρίτη. Μιας χθες είχαμε την 28η Οκτωβρίου, την ημέρα του μεγάλου όχι. Οπότε κουτσί εβδομάδα, αν θέλουμε να την πούμε έτσι. Αρκετή κίνηση, δεν ξέρω τι και πώς. Άλλαξε το μεταξύ και η ώρα, οπότε όσοι ξυπνάμε αχάραγα κερδίσαμε και μια ωρίτσα ύπνου. Παιδιά, μιλάμε χαμός, έβλεπα στις ειδήσεις εχθές προσκύνημα, μιλάμε, κατά την επιστροφή των εκδρομέων του τριημέρου. Πράγμα που σημαίνει ότι βγήκατε έξω, περάσατε καλά και μακάρι όσοι φύγατε τόσοι να γυρίσατε. Και λέω φύγατε, γυρίσατε, γιατί προσωπικά δεν κουνήθηκα, έμεινα σπίτι. Σας έκανα και ένα βιντεάκι χθες με τα ακροβατικά των αεροσκαφών, τα οποία για άλλη μια φορά εντυπωσίασαν. Η ομάδα Zevs με το F-16, το πήγε καλά ο πιλότος. Στον Στέργιο να πω την καλημέρα μου. Καλημέρα Στέργιο, μου εύχεται περαστικά, να είσαι καλά φίλε. Εντάξει, όλα καλά. Είχα έτσι μια σχετικά δύσκολη εβδομάδα, αλλά από την Κυριακή έστρωσα. Κυριακή, επειδή μου στείλατε πολλά μηνύματα, να ζητήσω συγγνώμη, αλλά καμιά φορά, παιδιά, παλιά λέγανε στις εφημερίδες ο δαίμον του τυπογραφείου, τώρα λέω ο δαίμον της τεχνολογίας. Δυστυχώς ξεκίνησα να κάνω το live με το κινητό, αλλά στη μια ώρα το iPhone ανέβασε θερμοκρασίες και παρέδωσε πνεύμα. Οπότε πήγε στο βρόντο, δεν πειράζει. Θα κάνουμε και άλλα live, μη στεναχωριέστε. Ο Μαρίνος, καλημέρα Γιώργο, χρόνια πολλά σε όλη την Ελλάδα, χρόνια πολλά στην πατρίδα μας Μαρίνο. Ο Τζον, ο φίλος μου, έγραψες πάλι φίλε, με αφορμή το χθεσινό βίντεο, να είσαι καλά αδερφέ. Η Εύα Ντέμ έστειλε μια καρδούλα, ευχαριστώ και ανταποδίδω. Ο φίλος μου ο Φάνης, ωραία θέα, μου λέει ανέβηκα ψηλά, Φάνη, ανέβηκα ψηλά για πάρτι σας, και αλήθεια είναι ότι θα είμαι ειλικρινής, κουράστηκα, επειδή όπως είπα η εβδομάδα ήταν δύσκολη για μένα. Κουράστηκα πολύ με τώρα μια μισή ώρα με το gimbal στο χέρι και σούξου μουξου, είναι λίγο δύσκολο και να κυνηγάτε. Εντάξει ρε παιδιά, ένα πράγμα φοβερό, έτσι, το F-16 δεν μπορούσε να το πιάσει το μάτι σου. Κάποια στιγμή μου λέει η σύζυγος, μου λέει έρχεται, αλλά μου λέει από πού. Λέω κοίταξε, λέω, αυτή είναι η ουσία της πολεμικής αεροπορίας. Όταν το ακούσεις και όταν θα το δεις, ειδικά όταν θα το δεις, είναι αργά μετά. Δυστυχώς, να κάνουμε, χρειάζονται και τα όπλα. Μακάρι να μην χρειαζόντουσαν, αλλά σκέφτεσαι καμιά φορά και λες, άμα ο κόσμος ξόδευε τα λεφτά του για το καλό του, για το παγκόσμιο καλό, για την ευημερία και όχι για τους πολέμους, όπου να γυρίζει ξέ και αριστερά πολέμους βλέπεις. Άστα να πας στο καλό. Θα σπανάς το πρωί τώρα, μην τα μελαγχολούμε. Καλημέρα στο φίλο μου το Στέλιο. Ο Big Mac τρολάρει. Ναι, αλλά δεν μας είπες πόσο καίναν 100 χιλιόμετρα και γιατί τρίζουν τα πλαστικά τους μέσα. Κοίτα, τριγμούς δεν παρατήρησα στο F-16. Τώρα από ένα υβριδικό το Ιώτα, ναι, καίει λίγο παραπάνω, αλλά δεν βαριέσαι, χαλάλι μου. Ο φίλος ο Λεωνίδας, τι δώρα δίνουνε στο καινούριο αυτοκίνητο που, για να δω, στο Yaris Cross που πήρε. Δεν το ξέρω αυτό, Λεωνίδα, με αυτό μίλαμε την Toyota Πόλης από όπου το παρήγγειλες. Να σου πω και καλορίζικο, καλοτάξιδο, τα βασικά, ότι εύχομαι σε όλους σας με πολύ αγάπη, το κάνω πάντα. Σε αυτά τα συνεννοείσαι. Δεν ξέρω εγώ τώρα τι συνεννοήθηκες μαζί τους. Απλώς σίγουρα, αν θες να με ακούσεις, στα κάνουν, δεν στα κάνουν δώρο, ζήτα να έχει το αυτοκίνητο πάνω οπωσδήποτε μπουλόνια ασφαλείας τροχών, για να μην το βρεις καμιά μέρα στους τάκους.
Ο Ευγένιος, καλημέρα Γιώργο και περαστικά να είσαι καλά Ευγένεια. Πλέον στα μοντέλα του 24 προδιαγραφές του αυτοκίνητου δεν αναγράφονται κάπου. Θα ήθελα να σε ρωτήσω τι θα έκανες αν αγόραζε σήμερα Γιάρης και αύριο το πήγαινες για αλλαγή λαδιών. Θα έβαζες τα 0,8, 0,16 ή 0,20. Θα το άφηνες καθαρά στα χέρια της Toyota, δηλαδή 0,16 ή 0,20, ή θα έψαχνες σε κανάλια του Φουμπού, YouTube κτλ. Για να αποφασίσεις ποιο τύπο λαδιού ταιριάζει καλύτερα στο αυτοκίνητο. Να σου πω κάτι, φίλε μου Ευγένεια, με πολύ αγάπη. Τίποτα από αυτά που μου λες δεν θα έκανα. Ούτε στο YouTube θα άκουγα και βάζω πρώτον τον εαυτό μου, ούτε θα το άφηνα καθαρά στα χέρια της Toyota, γιατί σας έχω εξηγήσει ότι οι αντιπροσωπείες, και δεν απευθύνομαι στην Toyota, απευθύνομαι overall, θέλουν να είναι ανταγωνιστικές, παιδιά. Αν πάει τώρα ένας να κάνει service και του βγάλει αντιπροσωπεία μόνο 120 ευρώ τα λάδια, την καθιστά μη ανταγωνιστική. Θα μου πεις όμως αυτό το λάδι δίνει η Toyota. Αυτό πρέπει να μπει. Τι να σας πω τώρα, διαλέχτε και πάρτε. Εγώ αυτά τα λάδια βάζω. Δεν με ενδιαφέρει αν κάνουν 120 ευρώ τα 4 λίτρα. Μου λένε φίλοι, και ο φίλος ο Γιάννης μου το είπε προχθές που μιλούσαμε, μου λέει πήγα έκανα αλλαγή λαδιών στο Κροσάκι στις 2.000 χιλιόμετρα και κατευθείαν οι άνθρωποι ούτε γκούχ ούτε μουχ μου βάλαν τα 0,8. Είναι από αντιπροσωπεία σε αντιπροσωπεία. Για μένα σας έχω πει, όταν θα πάτε να κάνετε service και θα τηλεφωνήσετε να κλείσετε ραντεβού, γιατί θα πάτε έτσι, θα πάρετε τηλέφωνο. Γεια σας, θέλω να κάνω service στο αυτοκίνητό μου. Θα δώσεις τα στοιχεία σου, θα κλείσεις ραντεβού, θα τους το τονίσεις. Θέλω τα λάδια τα 0,8. Αυτά φοράει ο κινητήρας στο 1500. Ο 1800 φοράει 0,16. Όπως σου είπα, ανοίγεις το PDF, όπου μέσα στο διαδίκτυο υπάρχει το PDF του αυτοκινήτου, με το manual δηλαδή του αυτοκινήτου, και σου λέει μέσα συγκεκριμένα τι λάδια θα βάλεις. Εάν πας δηλαδή στο manual του Γιάρη σου 2024, σελίδα 534, παράγραφος 8.1, όπου λέει τις προδιαγραφές, λέει μέσα 0,8 προτινόμενο. Έχει και 0,16, έχει και 0,20, έχει και στον κόρακα έχει άλλο. Αυτό είναι το προτινόμενο. Εγώ ξέρετε που κολλάω στην παράγραφο από κάτω που λέει ότι εάν βάλετε οτιδήποτε άλλο πλην 0,8, στην επόμενη αλλαγή θα βάλετε πάλι 0,8. Αυτά τα λέει όλα. Τι να κάτσω να συζητήσω. Τώρα, εάν βγήκε από το βιβλίο το χάρτινο που δίνει η Toyota, ψάξτε μήπως το έχουν βάλει κάπου αλλού. Καμιά φορά γίνονται αλλαγές, ή μήπως το έχουν πάει στο βιβλίο του service. Οπότε κάντε ένα κόπο και ψάχτε λίγο στα βιβλία και στο βιβλίο του service, μήπως έχουν μεταφερθεί, παιδιά, εκεί πέρα. Ο φίλος μου Γιάννης, καλημέρα Γιώργο, τα έχουμε πει στο Messenger, Σιδερένιος, ευχαριστώ αδερφέ μου. Θα το διαβάσω τώρα λίγο το μήνυμα του Γιάννη. Για πάμε να δούμε. Όσον αφορά τη βενζίνη, και εγώ στο δικό μου βάζω 100 ως τώρα. Για μένα πολύ καλά κάνεις και το έχω εξηγήσει το γιατί. Θεωρώ ότι στο γέμισμα των 30 λίτρων η διαφορά των 2-3 ευρώ είναι πολύ μικρή ως αμεληταία και έτσι επιλέγω να βάλω την καλύτερη δυνατή ποιότητα. Άψογος, φίλε, αυτό ακριβώς, Γιάννη, φωνάζω και λέω. Αν είναι να φας, επειδή γίνεται ένας χαμός έξω και το ξέρουμε με τις νοθείες. Άλλη νοθεία θα φας την απλή την αμόλυβδη, άλλη νοθεία θα φας την κατοστάρα. Εγώ σας λέω τι κάνω. Στο δικό μου το αυτοκίνητο, από την πρώτη μέρα που το πήρα, έχω 17.001 χιλιόμετρα. Μόνο κατοστάρα στο αμάξι. Για λόγους ποιότητας αλλά και απόδοσης, καλύτερης καύσης και τα 2-3 ευρώ, όπως λέει πολύ σωστά ο Γιάννης, το αυτοκίνητο θα στα δώσει ως ανταμοιβή πίσω. Στο θέμα του κλεισίματος του πορμπαγάζ αντικειμενικά δεν υπάρχει πρόβλημα. Ίσως αυτό που δημιουργεί μια ψευδαίσθηση κοπανήματος είναι ο θόρυβος που κάνει το πλαίσιο με την πινακίδα. Εντάξει, αυτό για το πλαίσιο σας έχω βρει λύση, έτσι, με ένα λάστιχο γύρω-γύρω που βάζετε από πίσω και τσακ μπαμ, τελείως, δεν ακούγει τίποτα. Γιατί εμένα έκανε θόρυβο το πλαίσιο, είναι αλήθεια, και το έλυσα. Έχω βιντεάκι παλιότερο. Στο θέμα της πλαφονιέρας, όντως και στο δικό μου ήταν ξεκούμποτη.
Ναι, δεν ξέρω με κάποια λίγα κομμάτια Yaris Cross γιατί αυτό με την πλαφονιέρα, παιδιά, δεν ξέρω. Πάντως ο φίλος μου ο Χρήστος πήγε και του την άλλαξαν. Αν βλέπετε ότι υπάρχει θέμα, μιλήστε με το Toyota να πάτε να σας την αλλάξουν. Μην κάθεστε πολύ και το κουράζετε. Τέλος, να σου πω ότι στα 2.200 έκανα αλλαγή λαδιών στην αντιπροσωπεία. Απλώς ανέφερα ότι ήθελα τα 0.8, χωρίς να μου πούν το παραμικρό, μου βάλαν 4 μονόλιτρα. Μπράβο τους. Μάλιστα, κράτησα το υπόλοιπο λαδάκι, το οποίο θα συμψηφιστεί σε μελλοντικές αλλαγές. Ναι, γιατί παίρνουμε 3.600 με το φίλτρο. Οπότε δεν θα πεταχτεί τίποτα. Και ένα έξτρα σχόλιο: όταν πήγα στην αντιπροσωπεία για τα λάδια, είδα στην έκθεση το νέο Prius. Ναι, ρε φίλε, μου έπεσαν τα σαγόνια, έτρεξε. Ναι, ρε φίλε, ναι, εντάξει, είναι αμαξάρα το Prius τώρα, τι να συζητάμε. Πέρα από το γεγονός ότι είναι το καλύτερο μηχανικά plug-in υβριδικό, εμφανισιακά μέσα και έξω σκοτώνει σε ποιότητα και ομορφιά. Ό,τι καλύτερο έχω δει από το Toyota Ever. Μόνο το μέγεθός του είναι αρνητικό, καθώς είναι τεράστιο. Κατά άλλα, τέλειο. Καλά, και η τιμή, άστο, η τιμή είναι. Σούξου μουξου μανταλάκια στα 50. Θα μου πεις, είναι πολλά? Ναι, είναι πολλά. Όχι γιατί δεν τα αξίζει το αμάξι, είναι πολλά γιατί προσωπικά εγώ δεν μπορώ να τα δώσω. Και να τάχα τα 50 δεν θα τα έδινα για να πάρω αμάξι, αυτό θέλω να πω. Ο Δημήτρης ο φίλος μου, καλημέρα Γιώργο και περαστικά. Δημήτρη μου, καλημέρα και σε σένα, χρόνια πολλά και για την γιορτή σου προχθές. Ο φίλος μου ο Πάνος από την Τρίπολη με το κροσάκι του. Για το θέμα καυσίμων, γεια σου αδερφέ Γιώργο, για το θέμα των καυσίμων που ρώτησε ένας φίλος στο βίντεο της Toyota. Η Toyota συστήνει 95 βενζίνη ή και περισσότερο, ακριβώς. Τουλάχιστον στο υβριδικό αυτό λέει μέσα. Μπορείτε να βάζετε 95 οκτανίων ή και περισσότερων οκτανίων. Άρα πουθενά ποτέ τον ποτόν δεν λέει η Toyota ότι θα βάζετε μόνο 95 οκτανίων και τίποτα άλλο, γιατί δεν κάνει. Επειδή μου την πέσανε κάποιοι σε παλιότερα βίντεο και ότι μα και μου και εξού και αλλιώτικα και πασαλιμανιώτικα. 95 ή και παραπάνω. Θες να βάλεις 98, βάλε 98. Θες να βάλεις 100, βάλε 100. Αλλά μη μου λέτε κάποιοι ότι ξέρετε, δεν κάνει να βάζουμε 100 βενζίνη. Γιατί ρε μεγάλε, αφού το λέει μέσα το Toyota στο manual. Και σας είπα και πάλι, μίλησα με δύο ανθρώπους οι οποίοι δουλεύανε στα καύσιμα, εμπορικοί διευθυντές και τα λοιπά, και τους έκανα αυτή την ερώτηση για την 100 και μου είπαν όλοι, εάν μπορείς να την πληρώνεις τη βάζεις. Εάν δεν μπορεί να την πληρώσεις, μην τη βάζεις. Τι να κάνουμε. Αλλά αυτό μου είπαν, εάν μπορεί να την πληρώσεις το παραπάνω, γιατί κοιτάξτε τώρα, για να είμαστε και σωστοί, στο δικό μου το αμάξι που παίρνει 30 λίτρα, όπως είπε πολύ σωστά ο Γιάννης στο μήνυμά του, το επιπλέον κόστος της κατοστάρας είναι Klein, είναι 2,5 ευρώ. Άμα πας τώρα όμως να φουλάρεις ένα αυτοκίνητο που παίρνει 80-100 λίτρα καύσιμο, εντάξει, εκεί θα φανούν τα λεφτά. Θα μου πεις βέβαια πάλι, αν το πας κατά αναλογία, ένας που έχει παράδειγμα ένα Cayenne που παίρνει 100 λίτρα, έχει και το αντίστοιχο πορτοφόλι να πληρώσει τα 20 ευρώ παραπάνω της βενζίνας. Τέλος πάντων, παιδιά, είναι στον καθένα. Ο άλλος λέει, εγώ δεν θα δίνω τα λεφτά. Αλλά μη μου λέτε κάποιοι και επιτακτικά κιόλας και με ύφος ότι ξέρεις δεν κάνει και δεν κάνει να βάζουμε 100 γιατί χαλάει το. Και αυτά είναι μπαρμπούτσαλα, παιδιά, μην τα λέτε. Όποιος θέλει και μπορεί βάζει. Όποιος δεν θέλει και δεν μπορεί βάζει ό,τι μπορεί να βάλει. Απλώς η βενζίνη είναι, σας είπα, το α και το ω, όπως και τα λάδια του αυτοκινήτου. Σου βάλε μέσα νοθευμένη βενζίνη ο άλλος, καληνύχτα, τον ήπιες. Τον ήπιες, ότι ζημιά που θα σας κάνω ένα θέμα με το τι μπορεί να πάθει το αυτοκίνητο. Θα μιλήσω με φίλο μηχανικό και θα πάω να κάνουμε βιντεάκι το τι μπορεί να πάθει ένα αυτοκίνητο, ειδικά καινούργιας τεχνολογίας, εάν του βάλεις μέσα νοθευμένη βενζίνη. Το τι θα πάρεις στα χέρια και θα τρέχεις και δεν θα φτάνεις. Και γενικά, παιδιά, πάντα να βάζετε από πρατήρια που τα ξέρετε, όχι από βενζινάδικα. Βρήκα φτηνή βενζίνη 1 λεπτό, βρήκα βενζίνη φτηνή 2 λεπτά. Να βάζετε από πρατήρια που είναι και brand και τα έχετε εμπιστοσύνη και τα ξέρετε, τα έχετε τσεκάρει. Και τελειώνω εδώ το θέμα με τις βενζίνες. Ο Μάριος, γεια σου Γιώργο, ποια η μέση κατανάλωση για οδήγηση περισσότερο σε ανοιχτούς δρόμους, σε 90-120 χιλιόμετρα, σε λιγότερο και λιγότερο μέσα στην πόλη? Αξίζει να πας σε hybrid, σε ίδια και περίπτωση να κοιτάξω κάτι σε diesel? Κοίταξε, σας έχω πει πολλές φορές, παιδιά, ότι η αγορά αυτοκινήτου είναι καθαρά υποκειμενική και καθαρά θέμα του τι ανάγκες έχει ο κάθε αγοραστής. Εντάξει, δηλαδή δεν μπορείς να πεις
Εγώ, επειδή προτιμώ το υβριδικό, τα υβριδικά είναι τα καλύτερα και όλα τα άλλα είναι λάσπες. Δεν σας έχω πει ποτέ τέτοια κουβέντα. Σας λέω ότι σε ό,τι αφορά εμένα, τουλάχιστον μέχρι τώρα, λέω ότι το υβριδικό για μένα και το plug-in υβριδικό ειδικά είναι μονόδρομος. Αν αγόραζα αύριο πάλι καινούριο αυτοκίνητο. Τώρα, για ταξίδια 90%, μάλλον να συνεχίσω λίγο αυτό. Το υβριδικό μέσα στην πόλη, είτε είναι το Yaris που είναι 1500, είτε είναι το CHR που είναι 1800, ή το Corolla το Cross, το hatchback δηλαδή, ή το Corolla το Cross. Το αυτοκίνητο μέσα στην πόλη παίζει ενού παικτής, δεν έχει αντίπαλο. Δηλαδή μπορεί να δεις καταναλώσεις εξωγήινες μέσα στην πόλη, γιατί πάντα είτε κινούμαστε λιγότερο στην πόλη και περισσότερο στα ταξίδια, είτε το ανάποδο, βγάζουμε έναν μέσο όρο καυσίμου, γιατί τους άλλους από την ίδια τσέπη βγαίνουν τα λεφτά και βάζουμε βενζίνη. Είτε κινούμαστε δηλαδή πόλη, είτε κινούμαστε στα ταξίδια. Το υβριδικό, ακόμα και στα ταξίδια, είναι πάλι πολύ οικονομικό. Δηλαδή, έχω παλιότερο βίντεο, άμα θέλει ο φίλος σας μπει να το βρει, που γυρνούσα από Βέρεια με ταχύτητες 140, 150, 160 και η κατανάλωσή μου ήταν στα 5,5. Οκ, θα μου πεις, αυτή την κατανάλωση μπορεί να μου τη δώσει και ένα ντίζελ. Ωραία, καμιά αντίρρηση. Δεν έχω διαφωνία καμία. Μέσα στην πόλη δεν μπορεί να σου δώσει αυτή την κατανάλωση στο ντίζελ. Και από εκεί και πέρα, παιδιά, να σας πω κάτι. Αυτό που έχω πει πολλές φορές και με έχουν κακίσει κάποιοι, αλλά να ξέρω ότι αυτό που είναι να σας πω θα σας το πω. Δεν θα σας λέω μπαρμπούτσαλα. Το ντίζελ έχει μεγάλες φασαρίες. Θέλεις μέσα φάρμακα για να μην πιάνει μύκητες από το βιοντίζελ. Στα γαλλικά θέλεις και το αιωλής. Από εκεί και πέρα σου βγάλε πρόβλημα αντλία, σου βγάλε πρόβλημα μπέκ, σου βγάλε πρόβλημα οτιδήποτε με το σύστημα ψεκασμού, με το σύστημα δηλαδή του πετρελαίου. Έχεις ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα και πολύ μεγάλο κόστος να αντιμετωπίσεις. Συν τα πετρέλαια που ξέρουμε όλοι καλά ότι στη χώρα μας δεν είναι ό,τι ποιοτικότερο και ό,τι καλύτερο υπάρχει. Για μένα η επιλογή του υβριδικού είναι μονόδρομος, και 20.000 το χρόνο να κάνεις και 30.000 το χρόνο να κάνεις και ταξίδια να κάνεις, είναι μονόδρομος η επιλογή του υβριδικού. Δηλαδή τώρα με 90-120 πες ότι εγώ δεν σου λέω να πάρεις το Yaris το δικό μου, πες ότι παίρνεις ένα CHR. Με 100-110-120 στα ταξίδια που θα κάνεις θα έχεις κατανάλωση 4,2 λίτρα με το ζόρι, με 120-130. Αλλά όλα, παιδιά, παίζουν το ρόλο τους σχετικά με τις συνθήκες. Δηλαδή τώρα άμα εσύ παράδειγμα κάνεις μια διαδρομή πολύ ανηφορική, λογικό είναι ότι και η κατανάλωση θα ανέβει. Δεν θα ανέβει μόνο στο υβριδικό, θα ανέβει και σε ένα ντίζελ άμα οδηγείς. Δηλαδή δεν θα πεις ότι ανεβαίνω με ανηφόρες, το υβριδικό καίει λίγο παραπάνω, το ντίζελ καίει λιγότερο, ή δεν καίει καθόλου. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Είναι πολύ συγκεκριμένα. Δηλαδή το τι φορτίο θα κουβαλάς, το αν δουλεύει στον κλιματισμό, όπως σου είπα, τις συνθήκες του δρόμου. Αυτά είναι πολύ συγκεκριμένα τα πράγματα. Αλλά εγώ σου μιλάω για ίδιες συνθήκες, normal συνθήκες, να πας με 110, 120, 130, δηλαδή ταχύτητα ταξιδίου, θα είσαι στα 4-4,5 λίτρα. Με τον ντίζελ πόσο θα κάψεις? 0. Γιατί και αυτό, ξέρετε, λίγο μύθος είναι με τα ντίζελ. Τα ντίζελ δεν γίνουν και τα ντίζελ δεν γίνουν. Μια χαρά είναι. Μια χαρά είναι. Και όπως σας είπα, στο υβριδικό δεν έχεις ασχολήσει με τα προβλήματα που έχουν τα ντίζελ. Βάζεις τη βενζινούλα σου στην καλή μέσα και τελειώνει το έργο. Γυρνάς στο κλειδί, πατάς το μπουτόν και φεύγει το αυτοκίνητο. Εμένα αυτή είναι η γνώμη μου, έτσι. Από εκεί και πέρα τα βλέπεις, τα βάζεις κάτω και αναλόγως. Ο Μαρίνος, καλημέρα Γιώργο, πάντα άψογα πληροφορίες και ποιότητα βίντεο σου. Ο Λουκάς, καλώς ήρθες, περαστικά. Ο Πάνος, περαστικά. Εγώ μόνο βενζίνη 95 βάζω BP στο δικό μου, δεν υπάρχει καλύτερα. Εντάξει, Πάνο, καλά κάνεις, πολύ καλή επιλογή κάνεις. Ο Γιάννης, ο 1066, περαστικά Γιώργο.
Τώρα έχω και δύο βιντεάκια στο μοντάζ, θα τα τελειώσω σύντομα. Το ένα που μου στείλε ο φίλος μου ο Γιάννης με το κροσάκι του, και το άλλο την επισκευή που έκανε ο Φάνης στην Corolla τη Hatchback, η οποία χτυπήθηκε το χειμώνα που χαλάζει. Οπότε μόλις θα ετοιμάσω τα βιντεάκια θα τα ανεβάσω. Ο φίλος ο Κώστας, αρχικά περαστικά, φίλε μας, πάντα να είσαι γερός, υγεία όλος ο κόσμος να έχει. Κώστα, να πω για τα καύσιμα ότι κάνω το ίδιο, αλλά πλέον δεν έχουμε εμπιστοσύνη. Πού να γεμίσουμε, ειδικά εγώ που κάθε χρόνο αλλάζω περιοχή λόγω δουλειάς. Σωστό αυτό που λες, δυστυχώς. Πρέπει να ψάχνεις. Όσον αφορά τα λάδια, το τερμάτισα για τον κινητήρα μου. Έχω δει και mail από ξένο ιδιοκτήτη στο κεντρικά της Toyota Ιαπωνίας, από το Toyota Ευρώπης, από το Toyota Ελλάς. Το μοναδικό είναι η οδηγία στο manual. Το καλύτερο, συγγνώμη, είναι η οδηγία στο manual. Αλλά μην ξεχνάμε ότι επικεντρώνεται στην οικονομία καυσίμου και σε λειτουργία σε ψυχρό κλίμα το εξώδες. Δεν πιστεύω ότι δεν θα λειτουργήσει και πάλι άψογα ο κινητήρας με το 016-020, αντίστοιχα ο κινητήρας των μεγαλύτερων μοντέλων. Νομίζω ότι κάποιος πάρει καινούριο πρέπει να πάει με το manual. Ναι, μα αυτό ακριβώς ανέφερα. Ότι τι λέει το manual αυτό. Τέλος. Δεν έχει από εκεί πέρα κάτι άλλο να το πολύ συζητήσουμε. Απλώς, εάν δεις βιντεάκι, κάποια στιγμή το είχα ανεβάσει στο διαδίκτυο, δηλαδή σε βίντεο μου μέσα το είχα επισυνάψει, ένα πολύ σύντομο βιντεάκι, όπου μέσα σε λεπτούς σωλήνες με μία μπίλια είχε μέσα λάδι, και η μπίλια με το που γύρναγε ας το πούμε τις βάσεις αυτές με τους σωλήνες, έπεφτε. Εάν δεις πόσο πιο γρήγορα έπεφτε στο 0, ας πούμε ήταν το 016, ξέρω εγώ ότι δεν είχε 0,8 μέσα, είχε ή 016, 020, 530, 540, ξέρω εγώ 1550 και πάει λέγοντας. Πόσο πιο γρήγορα έπεφτε. Το ίδιο πράγμα, παιδιά, ισχύει και στο 0,8. Σας έχω εξηγήσει και κλείνω εδώ το θέμα με τα λάδια, ότι ο κινητήρας του υβριδικού, όποιος έχει αυτό που θα πω, το καταλαβαίνει. Όποιος δεν έχει δεν μπορεί να το καταλάβει. Δηλαδή, αν θέλετε να καταλάβετε αυτό που σας λέω, σκεφτείτε out of the box, δηλαδή φύγετε από τα συνηθισμένα. Άλλο ένα συμβατικό αυτοκίνητο. Κοιτάξτε τώρα εδώ. Έχω έρθει από Τούμπα, έχω φτάσει στο Βαρδάρι σχεδόν. Ωραία. Για κοιτάξτε το αυτοκίνητο που έχει θερμοκρασία. Ακόμα είναι κρύο το αυτοκίνητο. Δεν άναψα το σύστημα θέρμανσης, γιατί δεν χρειάζεται. Δεν έχει κανένα απολύτως πρόβλημα, δηλαδή. Δεν έχει ζεσταθεί. Εδώ όμως εγώ τι θέλω. Μπορεί να χρειαστεί ανά πάσα ώρα και στιγμή να κάνω μια δυνατή επιτάχυνση, να κάνω κάτι το οποίο θα πιέσει τον κινητήρα. Ωραία. Εδώ τι θέλουμε? Θέλουμε λάδι όσο γίνεται πιο ψηλό και πιο εύκολο στο να λιπάνει τον κινητήρα του αυτοκινήτου μας, να το πω έτσι απλά. Και επειδή ακριβώς ο κινητήρας του υβριδικού αναβοσβήνει, ανάβει, τσακ τσακ, αυτό το πράγμα κάνει συνέχεια. Ειδικά μέσα στην πόλη. Άλλο, πάμε ένα ταξίδι, θα πάρει μπρος, θα πιάσει θερμοκρασία, θα πάει μια χαρά. Αλλά ειδικά μέσα στην πόλη, το αυτοκίνητο ανάβει, σβήνει. Αν το οδηγάς δηλαδή υβριδικά με γνώμονα την οικονομία καυσίμου και εκμεταλλεύεσαι, ας το πούμε, τις δυνατότητες που έχει το υβριδικό. Κοιτάξτε, τώρα πήρε μπρος. Το αυτοκίνητο τώρα είναι κρύο. Πήρε μπρος, έσβησε, άναψε μέσα το EV. Καταλάβατε ποια είναι η διαφορά? Για αυτό το λόγο επιμένω στο δικό μου αυτοκίνητο και βάζω 0,8. Αυτά, τέλος πάντων. Τώρα, για να μην το κουράζουμε πολύ, σας είπα, ο καθένας ψάχνεται, βλέπει, ρωτάει, διαβάζει, μαθαίνει. Απλώς σίγουρα ακολουθούμε το manual όσον αφορά αυτά που λέει για το εξώδες του λαδιού. Αυτά. Καλό πρωινό, θα ανέβει λογικά το βίντεο μέχρι το μεσημέρι.
Επειδή την προηγούμενη εβδομάδα μείναμε πολύ πίσω, αυτή την θα τρέξουμε λίγο να ανεβάσουμε το κανάλι, γιατί βλέπω ότι μου ζητάτε πράγματα, μου στέλνετε πολλά, μου έχετε στείλει κι άλλα, έχω πολλά και email και φυσικά δεν είναι αδύνατο μέσα σε 10 και 15 λεπτά να προλάβω να τα απαντήσω όλα. Θα έχουμε, μπορεί να έχουμε και κάθε πρωί να έχουμε ή κάθε απόγευμα φεύγοντας από τη δουλειά να έχουμε content. Αυτά, τις ευχές μου για καλημέρα, καλή εβδομάδα έστω και κουτσί. Τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Αν σας άρεσε κάντε ένα like και εγγραφή στο κανάλι, το κουδουνάκι για να μαθαίνετε πρώτοι για τα νέα μας βίντεο, και παιδιά, κοινοποιήσεις βοηθάνε πραγματικά πάρα πολύ. Όσοι θέλετε να βοηθήσετε το κανάλι, κάντε μια κοινοποίηση στα social media, Facebook, Twitter, όπου μπορείτε. Αυτά, την καλημέρα μου, να είστε όλοι καλά. Κοιτάξτε τώρα, ήρθα μέχρι τη δουλειά κάτω, το αυτοκίνητο ακόμα είναι κρύο, δηλαδή δεν είναι ούτε καν στη μέση έχει πάει ο δείκτης του ψυκτικού. Αυτά παιδιά, την καλημέρα μου, να είστε καλά, για χαρά.